Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί και Μιχάλη μου θα κάνω χαλουμωτή σκεπαστή. Την έχω κάνει τις τελευταίες φορές, είναι εξαιρετική και έτσι τούτα τα ωραία παρασκευάσματα που κάνω θέλω να τα μοιράζομαι μαζί σας αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Φίλες και φίλοι μου, όπως και αν έχω φάει αυτήν την πίτα ήταν πάντα υπέροχη και ζεστή μόλις βγαίνει από το φούρνο και κρύα αλλά και αναθερμασμένη στην τοστιέρα. Στην τοστιέρα επειδή την πιέζει και λίγο γίνεται όπως το σάντουιτς που το βράζεις με χαλούμι και χαμηλώνει, αλλά είναι πραγματικά φανταστική. Θα το διαπιστώσετε αν την φτιάξετε. Ακριβώς. Γι' αυτό φτιάξτε την, απολαύστε την, θα δώσετε like σίγουρα γιατί θα σας υπεραρέσει. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας όσοι δεν κάνετε για να μην χάνετε αυτά τα υπέροχα. Αυτό τώρα είναι κέικ με γεμίζει. πίτα ή κέικ, αλλά επειδή είναι αλμυρή μυρίζει τυρόπιτα. Αφράτη, Μπισκότονα. Πάντως αξίζει φλαούνες. αξίζει, σημειώστε τη, γράψτε τη φίλες μου, έχετε την, είναι εξαιρετική, εύκολη υλικά που έχουμε σπίτι μας, πάρα πολλά ωραία. Τούτη ζύμη είναι εξαιρετική και σε άλλα παρασκευάσματα. Μια δική μου συνταγή, κάντε την, απολαύστε την. Ο Μιχάλης δεν μπορεί να μιλήσει. Φανταστική, πραγματικά φανταστική. Κέικ. Βλέπει ωραίο, καλοψημένο, εξαιρετικό. Όπως λέμε τις θερμοκρασίες, βέβαια να παίξετε με φούρνο σας. Κάθε μια σε διαφορετικός ο φούρνος της και να έχετε το ωραίο αποτέλεσμα. Να παρακολουθείτε το ψήσιμο και να παίξετε με τη θερμοκρασία. Να φοράνε τον μήνα τουλάχιστον να μας συνεχάμε μέσα. Τα υλικά μας είναι απλά που έχουμε σπίτι μας. Απλώς πρέπει να τα μαζέψουμε. Θέλω ένα χαλούμι, μια συσκευασία. Η συσκευασία έχει από 200 μέχρι 250 γραμμάρια. Εμένα περίπου, εδώ το χαλούμι Μιχάλη, είναι 230 γραμμάρια. Είναι το κανονικό, δεν είναι το όριμο. Μπορούν να βάλουν και το όριμο. Μπορείς να βάλεις και το όριμο. Και εδώ είναι πιο σκληρό, πιο παλιό, πιο σκληρό. Αλλά εγώ χρησιμοποιώ το κανονικό που τρώμε. Εδώ είναι η αναρή ή η αλατισμένη. Μπορούν να τη βρουν και τούτη σε συσκευασίες. Είναι 250 γραμμάρια. Έχω 230 γραμμάρια χαλούμι και 250 γραμμάρια αναρή, μυζήθραν, αλατισμένη. Άρχισα με το χαλούμι, γιατί θέλει μια προετοιμασία προηγουμένως. Το χαλούμι μου, όπως και την μυζήθρα, από τα ψες, την έβγαλα από τη συσκευασία, τη σκούπισα με το απορροφητικό μου χαρτί και τις έβαλα στο ψυγείο, σε πιάτο, που κάτω όμως έχω βάλει απορροφητικό χαρτί και κατσάρα πάνω για να μου στεχνώσουν. Άρα από το βράδυ τα έβγαλες από τις συσκευασίες τους, εθρημάτισες τα κιόλας από το βράδυ. Όχι. Και τα έβαλες πάνω σε πιάτο με απορροφητικό χαρτί και τα έφυγες μέσα στο ψυγείο όλο το βράδυ. Όλο το βράδυ. Και συνεχίζουμε τώρα το πρωί να φτιάξουμε αυτή την υπέροχη πίτα. Έκοψα τα σε μικρά κυβάκια. Άρα σήμερα τα έκοψες. Το χαλούμι και θρημάτισα και την αλατισμένη αναρή. Υπάρχει η αλατισμένη, υπάρχει και η ανάλατη. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε αλατισμένη και το αλευράκι μας. Το αλεύρι μου είναι το χωριάτικο, το ζύμωτο που κάνουμε τα ψωμιά. Είναι μισό κιλό. Αλλά έχω προσθέσει 2 κουταλάκια baking powder, 16 γραμμάρια, κοσκινισμένο μαζί. Ναι, και το έχω βάλει στη σκάφη μου. Θα ρίξουμε και καμιά μπρεζούλα αλάτι. Κανένα γραμμάριο. Κανένα γραμμάριο. Ωραία. Για το ζύμωμα θα χρησιμοποιήσω 80 ml ελαιόλαδο να βάλουμε. Είναι λίγο πιο κάτω από το μισό ποτήρι. Ναι. Είναι καλά να έχουμε τα ογκομετρικά μας. Επίσης είναι 125 ml αναψυκτικό πορτοκάλι. Δηλαδή είναι μισό φλιτζάνι. Και θέλω και χυμό φρεσκό στημένο, φρέσκο χυμό. Είναι ένα ποτήρι, 200 ml. Ο δυόσμος θα το ρίξω στη γέμιση μου, ναι, είναι μια κουταλιά καλά γεμάτη. Ξηρός δυόσμος. Ξηρός δυόσμος είναι 3 γραμμάρια. Και θέλω και 2 αυγουλάκια, το ένα για τη γέμιση και το άλλο για να λείψω από πάνω την πίτα μου. Επίσης θα χρησιμοποιήσω και μαύρο σουσάμο, και σουσάμι είναι για τη διακόσμηση. Και λίγο αλευράκι έξτρα, πάντα έχουμε τώρα 2 κουταλιές. Όμως το βασικό είναι τούτο το μισό κιλό που έχω αναφέρει προηγουμένως. Τα μπισκότα δίπλα.
Φίλες και φίλοι μου, έψες ασχοληθήκαμε με μπισκότα. Ο εγγονός ήθελε να τα φτιάξει, να κάνει ανθρωπάκια, αστεράκια. 2,5 χρονών. Έκαναμε 2 δίσκους, αλλά ενθουσιάστηκε τόσο πολλά που ήθελε να τα πάρει όλα σπίτι του. Δεν μας άφηνε να φάμε. Εγώ. Εσύ είσαι ο μαΐρας? Ναι. Τι φτιάχνεις σήμερα? Ουλουράκι. Μπράβο, με τα 2 χεράκια. Μα έκαμε τι σχήματα έκαμες, να με έκαμες και ανθρωπάκια. Και πρόβατα. Έκαμες και πάπια, και πρόβατα, και αστεράκια. Διούλα. Αγάπη μου, Η καρδίουλα. είσαι ζαχαροπλαστής. Είμαστε θεραπή. Και προχωρούμε με την Και εκτέλεση. προχωρούμε με την εκτέλεση. Δάμε να βάλω μια μπρεζούλα αλατάκι. Το baking powder έβαλα το που προηγουμένως. Να βάλω το λάδι μου. Πήγαινε το ελαιόλαδο, παίρνει το αναψυκτικό, η πορτοκαλάδα. Πρέπει να το πάρει. Μπορώ να πω ότι είναι η καλύτερη πίτα. Ο Μιχάλης, τις τελευταίες ημέρες Και συνέχεια. βραστή όταν βγει από το φούρνο και μετά κρύα που βάλεις κομμάτια μέσα στη τοστιέρα και τοστιέρα. τα ζεσταίνεις, είναι σαν να ξαναβγήκαν και την ώρα από το φούρνο. Μπορώ να σου πω είναι πιο ωραία. Εμένα αρέσκει Ναι. μου καλύτερα. Και για βραδινό, για όλες. Και συνοδευτικό με το φαγητό. Εσύ πολλές φορές χρησιμοποίησες Να προσθέτεις το φρέσκο το χυμό χυμό. πορτοκαλιού. Ναι. Τα υγρά τα βάλουμε λίγα πάντα. Διότι μπορεί να μας φύγει λίγο λάδι Το παραπάνω. τελευταίο υγρό τουλάχιστον. Μπορεί να κάνεις πολλά πράγματα με τον ζύμη. Μπορεί να κάνεις ελιωτές. Έχω ελιωτή Μιχάλη Στεφάνη. Μπορεί να κάνεις μικρές ελιοπιτούες. Μπορεί να κάνεις μικρά τυροπιτάκια. Μια ζύμη, είναι καλά να την υγράψετε και να την έχετε για πολλά παρασκευάσματα σας. Πάρα πολλά καλή και εύκολη. Και λίγα υλικά. Δεν έχει αυγό μέσα από τη ζύμη. Έμεινε 30 ml φρέσκος χυμός πορτοκαλιού, 2-3 κουταλιές. Τούτο που σας λέω, μην το βάλετε όλο. Δηλαδή έμειναν περίπου 30 ml. Έτσι το υπολογίσεις. 30 ml σκουταλί. Ενώσαμε τα με μαρμελάδα κιδόνι. Φίλες μου, έχω συνταγή με μαρμελάδα κιδόνι. Τώρα που να αρχίσουμε να κάνουμε τούτα τα όμορφα κουλουράκια. πολλές μαρμελάδες. Ναι, αλλά και με το κιδόνι είναι πολλά ωραία. Διούν ιδιαίτερη γεύση σε τούτα τα διπλά τα μπισκότα. Έκαναμε διάφορα σχήματα. Και κομμάτια που να την κάνουμε, διότι θα κάνουμε 2 φύλλα. Έναν ίσα περίπου. Κομμάτια. Θα ξεκουραστεί η ζύμη λίγο. Μέχρι Θα να ετοιμάσεις τη γέμιση. γεμισεί. Να βάλω το Προσθέτεις το δυόσμο. δυόσμο μου. Δείχνουμε πώς να το ξυλένουμε. Τι ωραίο. Να πιάσει παντού ο δυόσμος. Αν έχει και μυζήθρα που είναι γλώσσα τέλεια καλά, μπορούμε να τη... Είναι ωραίο να το βρίσκεις μέσα. Και έναν αυγό να το χτυπήσουμε με ένα μπουκαυγά. Πάει μέσα για να μου δέσει τα υλικά μου. Ότι έχουν την υγρασία τους, δεν θέλω να προσθέσω πολύ υγρασία, να γίνει ωραία η γέμιση μέσα. Αλλά να μου τα κρατά κιόλα, να μένει πέφτουση. Να κατευκούμε τα καλά, να πιάσει παντού το αυγουλάκι. Ο Μιχάλης έχει μέρες που μου λέει να την κάνεις εκείνη τη σκεπαστή μου μας έκαμες και είναι εξαιρετική. Μου υπεράρεσε πάντως. Έκαναμε Την ένα... απολαύσαμε 2 φορές που την έκαμες. Ήταν... Τη φάγαμε εμείς βασικά. Έλα. Να στο φούρνο Ναι, στους 190. 190 στον αέρα. Συνεχίζουμε μετά από 10 λεπτά. Ναι, πάρουμε λίγο ένα λεπτάκι. Πάω στο χαρτί μου. Γύρε στη μισή ζύμη. Τη μισή. Έβαλες έναν αντικολλητικό χαρτί και ανοίγεις με το χέρι. Προς το παρόν να νιώθει με το χέρι. Ανοίγει πάρα πολλά ωραία. Και λίγο με τον πλάστη. Να της δω ένα στρογγυλό σχήμα εγώ. Τις γωνιές να μην κάνουμε λίγο λεπτό. Γενικά τούτον το πάχος. Τόσο πάχος. Πόσο είναι. Αυτό μπορεί το έχει το. Λοιπόν πόσο είναι. 26 εκατοστά διάμετρο. Πάμε. Όπως είναι, την πιάσω να βάλω στο ταψί μου. Να πείτε πολλά, αλλά εγώ βάλω τα. Να τα χωρέσει. Είναι αρκετά. Αρκετά, αλλά πρέπει να γεμάτη πλούσια. Αλλά αυτό είναι που την κάνουν υπέροχη. Μπράβο. Να την κάνω μια ωραία πλούσια χαλουμόπιτα, αναρόπιτα, χαλουμοαναρόπιτα, όπως θέλετε πέντε τι. Λοιπόν, τώρα θα ανοίξουμε την άλλη πίτα. Τώρα να την πλακώσω έτσι καλά να κάτσει. Το αλεύρι βοηθάμε να τα ανοίξω τώρα. Πάντα στις πίτες το αλεύρι βοηθάσε να ανοίξει, αλλά όχι και πολλά να γίνουν σφιχτές οι ζύμες, τόσο όσο. Ανοίξει το χέρι ρε παιδί μου, τόσο ωραία φράκι, είναι η χαρά σου. Ειλικρινά φίλες μου, ό,τι και να έχετε άμα κάνετε το ζυμάρι, μπαίνετε σε άλλες καταστάσεις.
όσες ασχολούνται καταλάβουν με το κέντρο. Γιατί γελάς? Θυμήθηκα τον Μιχάλη. Το γιο, αγκώνα μου, τον εγγονό μου. Μ' αφήνε να κάνω τίποτε, είμαι μεγάλος πια. 2,5 χρονών. Τα κανόνισε μου και οπότε να ξανακάμω. Φτιάξεις ακόμα μια πίτα το ίδιο Το μέγεθος. ίδιο. 26-27 εκατοστά διάμετρο. Τώρα που αλλάζει και ο καιρός, έχουμε παραπάνω όρεξη. Κύριστε, Άρα, ξαναρχολεί. Κάτσα λίγο πάνω, φίλες μου. Μια χαρά. Πολλά ωραία. Έχει και ελαστικότητα εν τω μεταξύ το φύλλο τούτο και μπορούμε να το πάρουμε όπου θέλουμε. Πατώ το με τα δάχτυλα μου. Να κλείσει, να κολλήσει. Πατούμε έτσι για να κολλήσει η κάτω ζύμη με την πάνω ζύμη. Αλλά Για ασφάλεια, αλλά θα μην πούν το πυρούνι μου. έναν πυρούνι. Όπως κάνω με τα πουρέκια του χαλούμιου. Πάντως φίλες μου, κάνετε την, απολαύσετε την με την οικογένειά σας, αλλά ενθουσιαστείτε. Για ομορφιές. Πιο σημαντική Μια χαρά είναι, μια χαρά είναι. και πιο σημαντική είναι η ομορφιά της ψυχής όμως. Τα ούλα να την τρυπήσω Ελαφρά με το πυρούνι. με το πυρούνι. Τώρα θα του βάλουμε και το αυγουλάκι, είναι το βερνίκομα. Χτυπημένο αυγό. Χτυπημένο, απαλά, όχι αυκαλούμενο. Όσον πάρει. Όσον πάρει, απαλό. Είναι για χρώμα και για να χρώμα. κολλήσουν τα σουσάμια από πάνω. Μπράβο Μιχαλάκι μου, έμαθες. Άρα πρώτα με το μαυροσούσαμα στο κέντρο. Ναι, για ομορφιά. Καλό. Ναι. Α, και τώρα το κανονικό το σουσάμι. Τούτα τα Δοχεία. δοχεία πολλά βολικά παντός. Προμηθευτείτε τα, επάφτινα, αλλά κάνουν ωραία τη δουλειά μας. Τώρα να τη Θα τη χαράξεις. χαράξω, όχι μέχρι κάτω. Τόσα είναι καλά νομίζω. Έτσι χαράσω το να φανεί το χαλούμι όμως, α. Απλώς Έτσι για ομορφιά και Για σχήμα. για σχήμα. δεν και- κόβεις το φύλλο. Όχι, το κόβω απαλά. Χαράσω το και πιέζω το λίγο. Κοίτα μια μορφή. Μάζα, ζυμάρι και δε τι ωραίο σχήμα πήρε. Και τι ωραία πίτα θα γίνει. Ο φούρνος είναι έτοιμος. Έχει ζεσταθεί στη μέση του φούρνου. Ναι. Α, Α, και κλείνουμε ώρα το καλή, και φούρνο ώρα γρήγορα, χρήση, φίλες κλείνουμε μου. το φούρνο. Α, είναι 12:45. Μετά από 10 περίπου λεπτά άρχισε να παίρνει ωραίο χρώμα. Θα χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία έτσι για να μείνει έτσι ωραίο ξαθό. 180. Θα την πάρουμε στους 180. Και σιγά σιγά. Μετά από 20 λεπτά συνολικά στο φούρνο πήρε το χρώμα που θέλουμε, οπότε χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 150 βαθμούς Κελσίου. Μετά από συνολικά μισή ώρα στο φούρνο Έτοιμη. τέλειωσε η πίτσα μας, έχει ψηθεί, οπότε θα την πάρουμε. Σβήνουμε το φούρνο και θα την βγάλουμε αμέσως έξω. Ναι. Ωραία. Έτοιμη η υπέροχη πίτσα μας. Η υπέροχη τυρόπιτσα μας. Μυρωδάτη, όμορφη, ψημένη, με πολύ ωραίο χρώμα. Μας περιμένει να την απολαύσουμε. Τώρα μόλις βγήκε από το φούρνο, είναι πάρα πολύ ζεστή. Θα περιμένουμε λίγο. Πάμε. Α, Κέικ. ωραίο. Πραγματικό κέικ. Έλα. Δεν τι ωραία. Πολλά ωραία, πολλά ωραία. Δεν τι ωραία γέμιση, γαναρί, το χαλούμι. Ανυπομονώ, βάρτε με στο πιάτο. Μπόλικα, πλούσια. Ή χαλουμοανερόπιτα μας. Δεν νομίζω να φάεις μεσομεριανό Δεν θέλω άλλο φαΐ. Έφαζε κανένα δυο μπισκότα που έκαμε ο με την μικρός μου. μαρμελάδα. Οπότε είμαι καλυμμένος. Ειλικρινά δεν θέλω άλλο φαΐ. Καλή συνέχεια φίλες και φίλοι μου. Με αγία στα επόμενα βίντεο. Περιμένουμε τα σχόλια σας. Μην το αμελήσετε, πραγματικά θα χάσετε. Εύκολη συνταγή και φανταστικό αποτέλεσμα. Πάρα πολύ ωραία.